Η αγάπη για τη ζωή, για τον άνθρωπο, για τον διπλανό μας που υποφέρει, αλλά και η αγάπη για εκείνον που μπορεί να βοηθήσει χωρίς να το ξέρει, δημιούργησαν την Ανάσα. Η Ανάσα είναι η πρώτη μη κερδοσκοπική εταιρεία στην Ελλάδα που δημιουργήθηκε με στόχο την ενημέρωση, την πρόληψη και τη θεραπεία των ανθρώπων που πάσχουν από διαταραχές πρόσληψης τροφής. Ιδρύθηκε το Μάιο του 2007 από μια εξειδικευμένη ομάδα επιστημόνων και συνεργατών και με την πρωτοβουλία της ηθοποιού Ζέτας Δούκα. Έχοντας βιώσει ίδια την ασθένεια, ήθελα να αξιοποιήσω την προσωπική μου εμπειρία προς όφελος όλων. Οι στόχοι της Ανάσα προσανατολίζονται και απευθύνονται σε 3 πληθυσμιακές κατηγορίες. Στο ευρύ κοινό, στους πάσχοντες, στο περιβάλλον των πασχόντων. Το Κέντρο Ημέρας Ανάσα είναι η πρώτη μάχημη προσπάθεια της Ανάσα για παροχή πρωτοβάθμιων υπηρεσιών υγείας στους πάσχοντες από διαταραχές πρόσληψης τροφής. Το πρώτο και μοναδικό στη χώρα νοσοκομείο Κέντρο Ημέρας, εξειδικευμένο στις διαταραχές πρόσληψης τροφής, που παρέχει δωρεάν υπηρεσίες διάγνωσης, θεραπείας και συμβουλευτικής υποστήριξης των πασχόντων και των οικογενειών τους. Αν θέλετε να ενημερωθείτε αναλυτικά για τις διαταραχές πρόσληψης τροφής, επισκεφτείτε το site www.anasa-trofigyaskepsi.gr. Και αν θέλετε να βοηθήσετε κι εσείς στο έργο της Ανάσας και να γίνετε φίλος ή δωρητής της, επισκεφτείτε το site www.anasa.com.gr. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.